Λοιπόν, γεια σας και σήμερα θα παίξουμε το Dream League Soccer 2016. Να σας πω ότι από εδώ και πέρα θα παίζω με έναν φίλο μου. Τώρα, άμα έχει κανείς πρόβλημα με τον Παναθηναϊκό ή δεν είναι ομάδα ή δεν είναι Παναθηναϊκός ή κάτι τέτοια, μην ανησυχείτε, έχω παίχτες που δεν είναι από τον Παναθηναϊκό κανένας. Απλά έχω το σήμα και τις φανέλες, συγγνώμη γι' αυτό. Μερικούς τους αρέσει, αλλά μερικούς όχι. Τώρα αυτή είναι η ομάδα μου. Έχω Γκρισμάν, Μέση, Ρονάλντο επίθεση. Μέση, Αζάρντ, Σίλβα, Ινιέστα. Άμυνα, Τσιελίνι, Κομπανί, Σίλβα και Νταβίτ Λουίζ. Και τερματόφυλακας Οδικία. Αλλαγές Ντεμπράουνε, Σουάρες, Αγκουέρο, Πικέ, Ροντρίγκες, Κουρτουά, Τουρέ και η αναπληρωματική. Τώρα ας αρχίσουμε. Καλύτερα να με ρωτήσετε πώς πήρα αυτά τα λεφτά. Καλό θα ήταν. Ας αρχίσει το παιχνίδι. Κομπανί, έλα. Παραλίγο να φάω γκολ. Στο 8. Ευτυχώς όμως έχω το τερματοφυλακάρα το Ντεγκέα. Κομπανί. Άρε Γκρισμάν. Χαζάρντ. Φάουλ. Καλά, δεν παίζω καθόλου ωραία τώρα. Μπράβο ρε Ντεγκέα. Ρονάλντο. Νόμιζα ότι θα τύχαινε στο τάκλινγκ. Και είχα πατήσει από πριν πάσα. Τι γίνεται. Μέση. Προλαβαίνει ο Μέση. Ρονάλντο τρέχα. Όχι ρε Ρονάλντο. Σίλβα. Όχι. Νταβίτ Λουίς. Μπράβο. Ινιέστα βγάζει για τον Ρονάλντο. Ινιέστα μπει μέσα, θα σουτάρει και θα διορθώσει ο Μέση. Ολέ. Ρονάλντο. Τρέχα Ρονάλντο. Και Ρονάλντο σκοράρει για το 2-0 στο 45. Συν 1. Καλά, έχω γηπεδά, θα δείξω σε λίγο. Τα έχω αναβαθμίσει όλα ή σχεδόν όλα. No thanks. Μέση σουτάρει και παραλίγο. Νιέστα. Σίλβα. Σίλβα. Όχι ρε. Τι Έλληνη.
Α, πήγα να βάλω στον γκολ. Μπερδεύτηκα. Αλλά, Ινιέστα! Στην άλλη άκρη. Βγάζει σέντρα για τον Γκρισμάν, ο οποίος έξω! Ο Γκρισμάν θα χάσει μια πολύ ωραία ευκαιρία. Μέση Ρονάλντο. Χείρε φίλε. Πάμε. Μπράβο ρε Σίλβα. Σίλβα στάρει. Το κάνει. Πόρε φίλε. Το σούτ του Ρονάλντο. Ρονάλντο. Γκολ. Γκολ. 3-0. Η ομάδα του Πελέ. 3-0. Γκρισμάν. Μπράβο. Ρονάλντο. Όχι ρε. Γκρισμάν. Γκολ. Ολέ ολέ ολέ. Με την κεφαλιά πιο πριν που έχασε. Γι' αυτό το λόγο βάζει τον γκολ τώρα. Ρονάλντο. Μπαίνει μέσα σουτάρει και σκοράρει για το 5-0. Γκρισμάν. Ο Ινιέστα. Πολύ σκληρό φάουλ, αλλά. Το έδωσε. Δεν έδωσε κίτρινη. Μπράβο του. Είναι με το μέρος μου, τον έχω πληρώσει. Μπράβο ρε. Όχι. Άμα ήταν ο Σίλβα, μπράβο του. Νομίζω ο Σίλβα ήταν. Καλά, man of the match Ρονάλντο. Possession 39, έχω 61 αυτή. Η Sheffield W. Τι αυτή ρε. Σε όλα καλύτερη από μένα εκτός από τα shoot. Στο territory. Και στα goal. Σε corner. Και στο shoot on target. Ωραία φίλε, ένα shoot κάνανε και ένα έξω ήταν. Ούτε καν στο στόχο. Θα σας δείξω πάρα πολύ γρήγορα το γήπεδο για να συνεχίσουμε, για να κλείσουμε μετά να παίξουμε έναν αγώνα. Να, αυτό είναι το γήπεδο. Λεωφόρος Αλεξάνδρος το έχω ονομάσει. Καλά. Τώρα παίζω με τους Angels, οι οποίοι τώρα νομίζω είχαν 3,5 αστέρια. Νομίζω 3,5. Ναι, 3,5. Γκρισμάν. Πλάκας. Έδωσε φάουλ. Έδωσε φάουλ. Σουτάρι. Αξό. Κιελίνη. Είναι για τον Γκρισμάν, ο οποίος θα χάσει την μπάλα. Κομπανί. Ο Βιλιers θα προσπαθήσει να σώσει, αλλά κάνει φάουλ. Και σκληρό φάουλ. Μόνος εκεί πέρα, αλλά θα προλάβει ο Μίστερ Ρονάλντο. Μέση. Μέση έχει την μπάλα. Θα σουτάρει με περίεργο τρόπο έξω.
Δεν πρέπει να σουτάρω, πέρα πρέπει να κάνω ή να σουτάρω λίγο πιο δίπλα ή να κάνω μια σέντρα. Γκρισμάν, ο οποίος θα σουτάρει. Μαρφάλου, κόκκινη. Γκολ. Μια Μαν! Όχι! Οι Rangers έχουν πάρει μια κόκκινη. Αλλά ευτυχώς δεν χτύπησε και ο Γκρισμάν. Γιατί χρειάζεται για τον γκολ. Τις δύο κεφαλιές ο Γκρισμάν. Μια παραλίγο να μπει ο αμυντικός την έσωσε. Αλλά τώρα δεν δώσει τίποτα. Και κεφαλιά μπαίνει μες στην αιστεία. Και ο Ρονάλντο θα πάρει την μπάλα. Ρονάλντο σουτάρηκε από πάνω. Ο Σίλβα ήταν. Όχι ο στο χρώμανο. Αν και ο Ρονάλντο είναι λίγο. Ο Σίλβα είναι άσπρος, γιατί? Ο Ρονάλντο το έκανε. Α, πρέπει να ήταν ο Τιάγκο Σίλβα. Ναι, ο Τιάγκο Σίλβα αμυντικός ήταν. Δηλαδή είχε βρεθεί μπροστά. Κριστιάνο, Ένιτσι. Γρήγορα πρέπει να τελειώσει το μάτς. Γκρισμάν, σουτάρει. Όχι κόρνερ. Γιατί κόρνερ? Πρέπει να τελειώσει γρήγορα το βίντεο. Δεν με λυπάστε. Καλά τουλάχιστον. Καθυστέρησε εσύ, σουτάρω εγώ από που να είναι. Κάνεις τον goal kick να λήξει γιατί δεν μπορώ άλλο. Ναι. Και άνοιξε το δεύτερο ημιχρόνιο. Με το μέσα να έχει την μπάλα. Να δίνει στο Mr. Griezmann. Δίνει για τον Ρονάλντο. Griezmann. Σέντρα. Μέση. Ωραία. Ρονάλντο. Μπάλα γκολ. 0-3. Ξεδάκι. Replay. Αμέσως. Replay. Τι έχει πάει στο tablet και ανοιγοκλίνει τη μουσική. Τη φωνή μάλλον. Καλά λοιπόν, επειδή δεν προλαβαίνω, κάντε ένα subscribe και like στο κανάλι. Συγγνώμη που σας κλείνω πριν τελειώσει το match, αλλά τι να κάνουμε. Και bye! Θα τα πούμε την επόμενη